Και τα είναι καλό στο μηχάνημα κίνηση έτοιμα για τη διεξαγωγή της υποδρομίας. Ο Φέτης ετοιμάζεται. Πράζαγα στο αφέτου και αυτή τη στιγμή δίνεται η εκκίνηση. Τα άλογα φεύγουν από το μηχάνημα κίνησης. Την πρωτοπορία διεκδικεί Λάτσιο και παίρνει την πρωτοπορία αυτή και οδηγώ τον Όμιλο, ενώ η Κινίσκα ακολουθεί στη δεύτερη θέση μαζί με τη Μακάρια. Πιο πίσω ακολουθεί Λεξέκο Λέικ και ο Καστελάνος. Και στη συνέχεια Καραμπινιέρο, Ομονιάτης, Υπότιον. Και στις τελευταίες θέσεις βρίσκεται ο Κακλαμανάκης με τον Rising Sun και με την Ραφίνα. Στο σημείο των 1000 μέτρων η Λάτσιο βρίσκεται στην πρωτοπορία, Κινίσκα στην δεύτερη θέση, ενώ η Λεξέκο Λέικ από την εξωτερική έχει περάσει τρίτη, ενώ στο κάγκελο όμως εσωτερικά από την Λεξέκο Λέικ βρίσκεται ο Καστελάνος και πίσω από αυτούς η Μακάρια. Από την εξωτερική εντελώς τρέχει και ο Καραμπινιέρο, ενώ τα άλογα πλησιάσουν το σημείο των 700 μέτρων. Η Λάτσιο βρίσκεται στην πρωτοπορία. Νιώθει όμως την πίεση της Κινίσκας, της Λεξέκο Λέικ και του Καραμπινιέρο αλλά και του Καστελάνου. Πιο πίσω ο Μονιάτης και η Μακαριά. Από την εξωτερική τώρα κάνει την επίθεσή του ο Καραμπινιέρο προσπαθώντας να περάσει τους προπορευόμενους, όμως η Λάτσιο είναι στο κάγκελο και την ακολουθεί Λεξέκο Λέικ εύκολα. Λάτσιο και Λεξέκο Λέικ, πιο πίσω στην τρίτη θέση βρίσκεται ο Καραμπινιέρο. Ακολουθεί η Κινίσκα με τον Καστελάνο. Τα άλογα μπαίνουν στην τελική ευθεία με τη Λεξέκο Λέικ να έχει περάσει την Λάτσιο. Λεξέκο Λέικ και Λάτσιο στην δεύτερη θέση, ενώ στην τρίτη θέση πιο πίσω ο Καραμπινιέρο. Λεξέκο Λέικ προηγείται τώρα του ομίλου. Στη δεύτερη θέση Λάτσιο, τρίτος ο Καραμπινιέρο και ο Καστελάνος, ο οποίος έρχεται πάρα πολύ δυνατά. Περνάει ο Καστελάνος τρίτος. Λεξέκο Λέικ θα κατακτήσει την νίκη. Στη δεύτερη θέση Λάτσιο, Καστελάνος τρίτος και Καραμπινιέρο τέταρτος.